Τόσο διαζώσαστε. Εσείς έχετε στήσει ένα τηγανάκι εδώ, αλλά από εκεί είναι η μουσική, όχι από εκεί. Και δεν είναι ωραίο να γυρίζουμε την πλάτη μας αυτούς που το βγάλουν. Λοιπόν, να κάτσουμε κανονικά. Αν να κάτσουμε μπροστά, να κάτσουμε κανονικά. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα παρακαλέσουμε τη θεματική αντιπεριφερειάρχη της Ελίας, κυρία Γογό Κόκαλη, να έρθει να δώσει τα αναμνηστικά, τα συνοδευτικά. Παρακαλώ πολύ, η κυρία Χαρτοφύλακα. Πάντως την έχει ψάξει την ιστορία, όπως είδατε, το όνομα τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, τώρα μπορείτε να προς τα εκεί. Αφού να είστε καλά. Πριν αρχίσουμε, ήρθε ένας γονιός. Ναι, γιατί χειροκρότημα είναι αυτό. Έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Όλοι μαζί, να είμαστε καλά. Σεβαστοί αδελφοί, κυρία Ιμουμένη, πώς θα βλέπετε τα πράγματα ως τώρα? Χαίρομαι για τα παιδιά και ιδιαίτερα για τα δημοτικά. Γίνονται πολύ ωραία παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε, ξέρετε και κοντά μας. Να είστε καλά. Λοιπόν, τώρα, είναι κοντά μας ένας άνθρωπος που είχα την τιμή να γνωρίσω πριν πολλά χρόνια. Είναι ο πατέρας του κ. Νίκο Θημιάδη και είναι άνθρωπος που έχει δώσει όλο τον εαυτό του στη μουσική και στην Κωνσταντινή μουσική. Πρωτοψάλτης ο κ.